Τώρα όμως εδώ θα απολαύσουμε λίγο την εκπαίδευσή μας. Θα σας δείξουμε τι μπορούμε να κάνουμε όταν παρέχουμε υλικό στους εκπαιδευτές και αυτοί με τη σειρά τους τι κάνουν στους εκπαιδευομένους. Κάνουν μια υπέροχη δουλειά. Έχουμε πολύ καλά δημόσια σχολεία. Είμαι στα σχολεία καθημερινά. Και εγώ και οι συνεργάτες μου. Είμαστε δίπλα σε αυτά τα παιδιά. Κοιτάξτε, τους δώσαμε το βιβλίο σε αυτό το διευθυντή από το Δημοτικό Σχολείο Πατρών. Αν μου πείτε ποιος είναι, δεν τον γνωρίζω, φατσικά. Είναι κάπου όμως εδώ, μέσα στην έσοδο. Ναι, σας βλέπω, καλώς μας ήρθατε. 64ο Δημοτικό Σχολείο Πατρών. Παρακαλώ να πάρει τις θέσεις του εδώ. Ελάτε γρήγορα. Γρήγορα μαθητές. Με το μαντολίνο τους. Γρήγορα πάνω στη σκηνή. Πιο γρήγορα, έχουμε καθυστερήσει στο χρόνο. Πιο γρήγορα παρακαλώ. Παρακαλώ τους εκπαιδευτικούς να συντονίσουν. Ελάτε. Αυτοί λοιπόν εδώ οι μαθητές έλαβαν το βιβλίο μας πριν αρκετό καιρό. Είναι το 64ο Δημοτικό Σχολείο Πατρών. Ναι, τους αξίζει. Πιο δυνατά παρακαλώ. Ναι. Και το Ειδικό Σχολείο Κοφών και Βαρικών Πάτρας ανάμεσά τους. Αυτά τα δύο σχολεία έλαβαν το βιβλίο μας. Είχαν μια πολύ ωραία έμπνευση. Στο τέλος, στο Ολυμπιακό Εργαστήρι, έχουμε φτιάξει 5 ποίηματα βασιζόμενοι στις Ολυμπιακές αξίες, στις 4 κατηγορίες Ολυμπιακών αξιών που προσπαθήσαμε να κατατάξουμε. Πήραν τον ύμνο, η Εθνόα της Ελλάδας, ένα ποίημα. Με δική τους πρωτοβουλία εργάστηκαν εθελοντικά εκτός ωρών διδασκαλίας και μελοποίησαν αυτό το ποίημα. Είναι εδώ σήμερα για να μας πούν η Εθνόα της Ελλάδας. Πάμε.
κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ Παιδείας, κυρία Μαριάννα Βαρδινογιάννη, δεν μπορώ να μην σας καλέσω για μια αναμνηστική φωτογραφία με αυτά τα παιδιά. Σας παρακαλώ. Μια αναμνηστική φωτογραφία. Συγγνώμη που σας κουράζω, αλλά αυτό είναι το μέλλον μας. Παρακαλώ. Κύριε Υπουργέ, η δουλειά μας. Είπαμε να μην την περιγράψουμε άλλο τη δουλειά μας, αλλά να φέρουμε εδώ ζωντανά το υλικό και να σας το δείξουμε. Νομίζω ότι δεν κάναμε κακά, τι λέτε? Στους 5 κύκλους τη σημαία θα δω την Ολυμπία μας απέσως, θα σκεφτώ. Τι άλλο?